έχουμε γενικευμένο λασποπόλεμο. Και κανείς δεν θα νιώθει ασφαλής. Κυρίως δεν θα νιώθουν ασφαλείς οι αθώοι. Γιατί από αυτό το λασποπόλεμο δεν έχουν τίποτα να χάσουν οι βρώμικοι. Φυσικά κατάφερε να δημιουργήσει αυτήν την μεγάλη πολιτική σκευωρία, η οποία έσκασε ως φούσκα, γιατί ήταν φυσικά αθεμελίωτη, ήταν η πιο πρόχειρη, η πιο μεγάλη και η πιο πρόχειρη συνωμοσία που έγινε ποτέ. Μονοπολείται από μια άθλια υπόθεση, η οποία έχει όλα τα χαρακτηριστικά της σκευωρίας. Πως η υπόθεση αυτή προσωπικά δεν με αγγίζει με οποιονδήποτε τρόπο. Εγώ ως Υπουργός Υγείας έχω πετύχει τις χαμηλότερες δημόσιες δαπάνες. Και έρχονται και μου λένε τα πήρα κιόλας. Και δεν τρέπονται. Η Novartis είναι μια διεθνής φαρμακευτική εταιρεία με έδρα στη Βασιλεία της Ελβετίας. Η εταιρεία ιδρύθηκε το 1996 από τη συγχώνευση δύο εταιρειών. Από τότε η Novartis έχει επεκταθεί και έχει γίνει μία από τις μεγαλύτερες φαρμακευτικές εταιρείες στον κόσμο. Είναι ενεργή στην έρευνα και ανάπτυξη νέων φαρμάκων και στην παραγωγή γενναιώσιμων φαρμάκων. Έχει περίπου πάνω από 100.000 υπαλλήλους σε όλο τον κόσμο και δραστηριοποιείται σε περισσότερες από 140 χώρες. Όμως είναι γνωστή και για τα σκάνδαλά της ανά τον κόσμο. Σε ορισμένες χώρες όμως κατηγορήθηκαν και πολιτικά πρόσωπα. Όμως που από αυτή τη λίστα δεν θα μπορούσε να λείπει και η Ελλάδα. Ή μήπως θα μπορούσε. Και για ακόμα μια φορά είναι μια πολιτική σκευωρία. Απαιτώ την άμεση διαλεύκανση της υπόθεσης Novartis. Όλα να έρθουν στο φως. Φως και αλήθεια. Δεν πρόκειται να δεχθώ να συκοφαντείτε μια ολόκληρη παράταξη, αλλά και να σύρεται στη λάσπη ο δημόσιος βίος της χώρας από 3 κουκουλοφόρους χωρίς ονοματεπώνυμο. 20 μάρτυρες που έχουν καταθέσει στην Ελλάδα, οι οποίοι 3 είναι προστατευόμενοι μάρτυρες και παρουσιάστηκαν στην Ελληνική Εισαγγελία το 2016, αφού πρώτα άλλοι 3 πάλι προστατευόμενοι μάρτυρες είχαν καταθέσει στο Αμερικάνικο FBI και αποκάλυψαν τα όσα έλεγαν για την Novartis και την παρανομία στην οποία εμπλέκονταν Έλληνες πολιτικοί και γιατροί. Οι μάρτυρες εργαζόντας στην Novartis Ελλάς κατέθεσαν περίπου 50.000 έγγραφα και υποστήριξαν ότι η εταιρεία έχει δώσει πολλά εκατομμύρια ευρώ σε Έλληνες πολιτικούς για να εξασφαλιστεί η άδεια κυκλοφορίας των φαρμάκων και την υπερχρέωση του ελληνικού δημοσίου με αυτά. This whistleblower is at tremendous risk in his own home country, and that's a disgrace. Whistleblowers should be held up as heroes, not hiding in a hotel room in the United States. Η έρευνα ξεκίνησε από το Υπουργείο Δικαιοσύνης της Αμερικής, διότι η εταιρεία έχει εισαχθεί στο Αμερικάνικο χρηματιστήριο και γι' αυτό το λόγο έχει δικαίωμα η Αμερική να τιμωρήσει την πολυεθνική και να εξετάσει την υπόθεση. Ξεκίνησε να πιέζει και να δωροδοκεί τους γιατρούς να συνταγογραφούν περισσότερα από τα δικά τους φάρμακα. Τους όρισαν ακόμα και να πιάνουν ένα στόχο πωλήσεων. Κατάφερε να γίνει η νούμερο 1 εταιρεία. Μάλιστα, μέσα σε 8 μήνες είχε δώσει σε 1.000 γιατρούς μίζες που έφταναν τα 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Πώς και θα είμαστε πιεστικοί στα διάφορα υπουργεία, αλλά και πώς θα είμαστε και συνεργάτες μαζί τους, ώστε να μην ταυτίζουν εμάς μαζί με τους όποιους φαρμακοποιούς που, για να είμαστε πολύ ειλικρινείς, τελευταία είναι στο μάτι του κυκλώνα. Δηλαδή 2 είναι, αν θέλετε, στο χώρο της υγείας. Τα κακά παιδιά αυτής της εποχής είναι οι φαρμακοποιοί και οι Ρώσοι. Πολύ απλά. Τον Ιανουάριο του 2017, ένας τέλεχος της εταιρείας έκανε απόπειρα αυτοκτονίας. Ο ίδιος θα πει ότι ένιωθε μεγάλη πίεση από την εταιρεία. Ήταν ο brand manager ενός φαρμάκου που καταπολέμαγε το διαβήτη. Όμως ο ίδιος δεν θα αναφερθεί ποτέ για την υπόθεση της διαφθοράς. Σύμφωνα με τους ίδιους τους μάρτυρες, ξεκίνησαν να καταθέτουν διότι δεν άντεγαν άλλο την πίεση από την εταιρεία. Μάλιστα θα πούνε, εμείς κάναμε καριέρα ως τελέχη στην εταιρεία και αυτοί μας κάναν εγκληματίες. Θα αναρωτηθεί κανείς, γιατί 3 μάρτυρες δεν κατέθεσαν εδώ στην Ελλάδα, ενώ πήγαν στην άλλη άκρη της γης. Στην Ελλάδα υφίσταται ο νόμος 4254 του 2014, που λέει συγκεκριμένα ότι κάποιος είναι δημοσίου συμφέροντος και του παρέχεται προστασία όταν δεν εμπλέκεται καθιονδήποτε τρόπο στις εν λόγω πράξεις και χωρίς να αποβλέπει σε ίδιον όφελος συμβάλλει ουσιωδώς στην αποκάλυψη τέτοιων εγκλημάτων στις αρχές. Άρα λοιπόν έχουμε ένα νομοθετικό πλαίσιο στην χώρα μας που αποτρέπει να αποκαλύψει κάποιος τέτοια εγκλήματα. Αντίθετα στις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι μόνο του παρέχουν
προστασία, αλλά του παρέχουν και κίνητρα, και οικονομικά κίνητρα για να το πράξει. Στην Ελλάδα κινδυνεύουν. Όμως θα μπορούσε να πει κανείς πως η ιστορία τελειώνει εδώ και αφορά μια πολυεθνική εταιρεία που θέλει να προωθήσει το εμπόρευμά της με έναν διαφορετικό τρόπο. Τα πράγματα όμως στην Ελλάδα θα πάρουν μια διαφορετική τροπή. Εμπλέκονται στην υπόθεση και 10 πολιτικά πρόσωπα της περίοδου 2006-2015. Οι πράξεις που αναφέρονται στην δικογραφία ήταν ιδρυοληψία και απιστία σχετικά με την υπηρεσία. Όμως κάποιος θα αναρωτηθεί, γιατί χρειαζόταν τους κυβερνητικούς αξιωματούχους και πολιτικούς με το μέρος τους αφού είχαν πετύχει το σκοπό τους με τους γιατρούς? Η πολυεθνική τους χρειαζόταν διότι χάρη σε αυτούς μπορούσαν και προετοιμολογούσαν μέχρι και 1368% εις βάρος του δημοσίου. Μάλιστα δεν είχαν επιλέξει τυχαία την Ελλάδα, διότι κρατώντας υψηλές τιμές στα προϊόντα τους, επηρέαζαν τουλάχιστον άλλες 30 χώρες τις τιμές να παραμείνουν επίσης υψηλές. Σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία, οι τιμές των φαρμάκων στην Ελλάδα πρέπει να είναι χαμηλότερες στην Ευρώπη. Κάτι όμως που στην πράξη δεν συνέβη, και αυτό κυρίως με τα φάρμακα της Novartis. If I was making money out of Novartis, in the period I was consultant to the Ministry of Health, I was doing 200 flights a year. 200 flights a year. I was going to Kazakhstan, to Egypt, to Ethiopia. I was going to China, and I was making 1,000 euros per day. Is it possible a professor that travels all around the globe and is a consultant to different governments and companies and makes his living out of his consulting? Do you think I would ever be in a position to take bribes from physicians to give to politicians? Σύμφωνα με τους μάρτυρες, ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στην Novartis και τους πολιτικούς ήταν ο καθηγητής Νίκος Μανιαδάκης, που είχε βάλει η ίδια εταιρεία για λογαριασμό της την περίοδο 2011-2015 και ήταν ο σύμβουλος των Υπουργών Υγείας και συντονιστής του Μνημονίου στον τομέα της υγείας. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες, ήταν ο άνθρωπος που μετέφερε το μαύρο χρήμα προς κυβερνητικούς αξιωματούχους. Τους άλλους δύο. Βγήκες όσο ώρα. Και εγώ φώναξα μέσα να με γάμισω. Πέμψα. Πολύ απειλητικό. Εντάξει. Να σου ήταν και οι τρεις μαζί. Αυτός. Και σου είπε ότι εγώ θα αλλάξουμε το πλαίσιο. Δεν ξεφύγει τίποτα. Καλά, είσαι με καμιά σου. Απλά πρέπει να ξέρω. Το Μάρτιο του 2017 παραιτήθηκε η εισαγγελέας διαφθοράς Ελένη Ράικου, που ερευνούσε μεταξύ άλλων και την υπόθεση Novartis, και ανέλαβε η Ελένη Τουλουπάκη. Στη συνέχεια η Ράικου θα καταγγείλει ότι δέχτηκε πιέσεις από τον τότε αναπληρωτή Υπουργό Δικαιοσύνης Δημήτρη Παπαγγελόπουλο να κατασκευάσει στοιχεία για πολιτικά πρόσωπα για την υπόθεση της Novartis. Ένα στο ειδικό δικαστήριο και άλλοι κατηγορούμενοι. Οι ύποπτοι, όχι για την άποψή τους, προσέξτε, όχι για την άποψή τους, αλλά γιατί δημοσίευσαν ψεύτικα στοιχεία για να στήσουν ψεύτικες κατηγορίες. Γι' αυτό καλούνται ως ύποπτοι, όχι για την άποψή τους. Αυτό δεν λέγεται δημοσιογραφία, αυτό λέγεται συμμορία. Δεν λέγεται ελευθεροτυπία, αλλά ελευθεροδολοφονία. Όλοι οι πολιτικοί που είναι κατηγορούμενοι όχι μόνο αρνούνται τη συμμετοχή τους στο σκάνδαλο, αλλά ισχυρίζονται ότι δεν υπάρχει καν σκάνδαλο, και μάλιστα υπερασπίζουν την εταιρεία λέγοντας ότι πρόκειται για πολιτική σκευωρία. Με τη βοήθεια όμως Αμερικής αποδεικνύεται ότι όντως υπάρχει σκάνδαλο, κάτι που θα παραδεχτεί και η ίδια εταιρεία, πληρώνοντας και χρηματικό πρόστιμο στην Αμερική. Ήβομαι όμως για την πορεία της ελληνικής έρευνας, διότι θα συμβεί το εξής τραγικό. Για τις αθέμητες πρακτικές της πολυεθνικής φαρμακοβιομηχανίας Novartis στην Ελλάδα θα αποζημιωθούν οι ξένες αρχές και οι αμερικανικές αρχές για τα εγκλήματα που έγιναν στην Ελλάδα. Γιατί στην Ελλάδα συμβαίνει το εξής τραγικό. Αυτοί οι οποίοι θα έπρεπε να οδηγηθούν στο ειδόλιο του κατηγορουμένου και να απολογούνται, σε λίγες ημέρες καλούνται στην Προανακριτική Βουλή, στο ναό της Δημοκρατίας, ως κατήγοροι. Στη συνέχεια κατηγορούμενοι βρέθηκαν οι δημοσιογράφοι. Όμως τον Ιούλιο του 2022 κρίθηκαν όλοι αθώοι. Και παρακαλώ πολύ άμεσα η κυρία εισαγγελέα του Τουλουπάκη σήμερα να μας δώσει τα ονόματά τους. Διότι αν δεν το κάνει η κυρία Τουλουπάκη σήμερα, όταν έρθει η ώρα θα είναι κατηγορουμένη και η κυρία Τουλουπάκη. Θα γαμίσουν τους μάρτυρες και θα γαμίσουν την δικαιοσύνη. Και τους εισαγγελείς δηλαδή. Και μόλις βγουν απάνω θα περάσουν για τη σχέδια. Στη συνέχεια, ειδικό δικαστήριο θα στηθεί για την εισαγγελέα Ελένη Τουλουπάκη και τον Δημήτρη Παπαγγελόπουλο.
Το Μάρτιο του 2023 με ψήφους 9 προς 4 κρίθηκε αθώο τη Λουπάκη, ενώ ένοχος με ψήφους 7 προς 6 κρίθηκε ο Παπαγγελόπουλος για το πλημέλημα της παράβασης καθηκόντος. Και επίσης πάλι κρίθηκε ένοχος κατ' πλειοψηφία 8 προς 5 αναφορικά με τις καταγγελίες του εισαγγελέα Παναγιώτη Θανασίου ότι του ασκούσε πιέσεις. Επίσης του επιβλήθηκε χρηματικό πρόστιμο 10.000 ευρώ. Οι μάρτυρες, και ακούστε τι θα σας πω τώρα. Ναι. Οι μάρτυρες αυτοί που κατέθεσαν εδώ, ας τους αλλάξαν ταυτότητες, τους αλλάξαν ονόματα, θα βρεθούν. Η Ελλάδα είναι πολύ μικρή. Μάλιστα. Και θα τιμωρηθούν. Οι μάρτυρες θα τιμωρηθούν. Και αυτοί εδώ, οι καινούργοι εδώ, που άφησαν αυτό τα εκατομμύρια λίγο... της Αμερικής και ήρθαν εδώ κρυφά. Είναι λίγο απειλητικό αυτό. Όχι, θα βρεθούνε. Πώς θα βρεθούν, άμα είναι κρυφές? Θα βρεθούν, είναι μικρή Ελλάδα. Οι αντισαγγελέας ζητούσαν να καταθέσουν οι δύο προστατευόμενοι μάρτυρες στην Ελλάδα με τα πραγματικά στοιχεία της ταυτότητάς τους για την αναζήτηση της ουσιαστικής αλήθειας στην υπόθεση. Τελικά όμως η Οικονομική Εισαγγελία έκρινε πως πρέπει να καταθέσουν οι μάρτυρες με ψευδόνυμα Εκατερίνη Κελέση και Μάξιμο Σαράφης. Το Δεκέμβριο του 2022, το Τριμελές Πηλαιμοδικείο της Αθήνας έκρινε ένοχο τον πρώην προστατευόμενο μάρτυρα Νίκο Μανιαδάκη με το ψευδόνυμο Ιωάννης Αναστασίου σε ποινή φυλάκισης 20 μηνών για 3 αδικήματα: ψευδή καταμήνυση, ψευδή κατάθεση και συκοφαντική δυσφήμιση έναντι του πρώην Υπουργού Υγείας Μαρίου Σαλμά. Αρχές του 2023 συνελήφθη ο προστατευόμενος μάρτυρας Μάξιμος Σαράφης, όπου συνέχεια ο ίδιος αποκάλυψε και την πραγματική του ταυτότητα, που ακούει στο όνομα Φιλίστορ Δεστεμπασίδης, όπου θα ισχυριστεί ότι η δίωξή του έχει πολιτικά κίνητρα και φοβάται για τη ζωή του. Κατηγορείται για απάτη, πλαστογραφία, ξέπλυμα μαύρου χρήματος και σύσταση εγκληματικής οργάνωσης. Ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Τσίπρα, που οργάνωσε τη σκευωρία της Νοβάρτης και τώρα κάνει πως δεν ξέρει τον Μάξιμο Σαράφη, τον οποίον αγάπησε ως κουκουλοφόρο μάρτυρα, αλλά αγνοεί τώρα ως κοινό απατεών. Σύμφωνα με τις έρευνες, υπολογίζουν ζημιά που έχει γίνει στο δημόσιο να ξεπερνάνε τα 3 δις ευρώ. Ακολουθούμε μια πορεία δομημένη προκειμένου το ελληνικό δημόσιο να αποζημιωθεί από την Νοβάρτης, η Νοβάρτης να λογοδοτήσει. Μόνο στην Ελλάδα υπήρξε η κατεύθυνση ότι με κατασκευασμένους μάρτυρες προσπάθησαν να στοχοποιήσουν πολιτικά πρόσωπα. Πουθενά αλλού δεν έγινε αυτό. Αποδεικνύεται ότι αν η ελληνική δικαιοσύνη αντί 3,5 χρόνια να ψάχνει τον Αβραμόπουλο, τον Στουρνάρα, τον Πικραμένο, τον Σαλμά, τον Λοβέρδο, τον Σαμαρά, τον Γεωργιάδη, τον Λικουρέτζο και ούτω καθεξής, εάν δηλαδή η ελληνική δικαιοσύνη αντί να ψάχνει τα πολιτικά πρόσωπα είχε επικεντρώσει την έρευνά της, όπως είχε ξεκινήσει στην αρχή η κυρία Ράικου, στους γιατρούς και στους επαγγελματίες της υγείας, θα μπορούσε σήμερα και το ελληνικό δημόσιο να διεκδικεί εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ από την Νοβάρτης. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, κατά τη διάρκεια της έρευνας δεν προέκυψε κάποιο επιβαρυντικό στοιχείο για τους 10 πολιτικούς που αναφέρθηκαν, όσον αφορά τις πράξεις της δωροδοκίας και του ξέπλυμα βρώμικου χρήματος. Και τους εισαγγελέας κατά τη διαφθοράς έβαλε την υπόθεση στο αρχείο. Τα χρήματα που έχουν βρεθεί σε ορισμένους πολιτικούς έχουν χαρακτηριστεί ως αδιευκρίνιστα. Για να λάμψει η αλήθεια. Όλα να έρθουν στο φως. Φως και αλήθεια. Και όλα θα έρθουν στο φως. Εγώ θέλω να έχει φως στην υπόθεση. Like Novartis, maybe they're giving money to politicians or to doctors, or I don't know who, but they are saving lives also.